είναι αυτοί οι γονείς που έχουμε όλοι στο μυαλό μας, όπως η δική μου, οι μέσης τάξης γονείς. Έτσι ακριβώς. Αυτοί που παλεύουν να τα βγάλουν πέρα, με το μεροκάματο. Αυτό που όλοι μας το βιώσαμε, μάλλον όχι όλοι μας, ένα μεγάλο ποσοστό των Ελλήνων, αυτό της μέσης τάξης. Είναι δύο υπέροχοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν παραμερίσει τα δικά τους θέλω για τα παιδιά τους. Πιστεύεις ότι έχεις μια ανάγκη να τους το ξεχρεώσεις αυτό, τώρα που συμβαίνουν ωραία πράγματα στη ζωή σου? Φυσικά, αλλά όχι με υλικά αγαθά. Με πράγματα που μπορεί να νιώσουν περήφανοι για μένα. Η μαμά σου, τι ρόλο παίζει στη ζωή σου? Η Πάντα μαμά μου είναι... όλες οι μανάδες στη ζωή των αγοριών παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Κέρβερος. Δηλαδή? Να πατάω στη γη, να μην ξεφύγω, να μην... Στις γυναίκες, είχε πάντα λόγο, όπως έχουν όλες? Όχι. Όχι, δεν την αφήνεις εσύ? Δεν της το επέτρεψα εγώ. Δεν της επέτρεψες ποτέ. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί νομίζω εκεί χάνεται και λίγο η ιστορία στην Ελλάδα με τα αγόρια και τις μάνες. Το 90% κάθονται και επηρεάζονται πάρα πολύ. Έτσι ακριβώς. Με τον πατέρα σου? Φοβερή σχέση και μουσική σχέση. Γιατί ο πατέρας μου ασχολείται με τη μουσική, παίζει πλήκτρα και έτσι αυτός μου έδειξε έτσι, τα δύο πρώτα τρία πραγματάκια έτσι ώστε να μπορέσω να ξεκινήσω από κάπου. Σου έχει πει ωραία. Και φυσικά μου μετέφερε και το DNA του, το μουσικό, έτσι. Έχει έρθει έτσι στα αυτή ο πατέρας σου να σε αγκαλιάσει, να σου πει μπράβο ρε μεγάλε, νιώθω περήφανος για σένα? Γιατί πολλοί δεν το λένε ακόμα. Περιμένουν μετά από χρόνια, το λένε. Όχι, μου το δείχνει καθημερινά ότι νιώθει περήφανος, αλλά είναι από τους ανθρώπους που ξέρει ότι είναι πολύ καλύτερο να μην μου το πει ώστε να γίνω ακόμα καλύτερος.